Η Net Energy είναι μια ολλανδική εταιρεία μελετών, σχεδιασμού και κατασκευής πρωτοποριακών μηχανολογικών εφαρμογών στους τομείς της εξοικονόμησης και διαχείρισης φυσικών πόρων. Ο ιδρυτής της και η επιστημονική ομάδα του έχουν πολυετή εμπειρία στους τομείς της διαχείρισης φυσικών πόρων, όπως επίσης και στην έρευνα και κατασκευή πρωτοποριακών μηχανολογικών εφαρμογών που χρησιμοποιούν εναλλακτικές πρακτικές για την παραγωγή χρήσιμων υλικών και χημικών στοιχείων. Στο βίντεο που παρακολουθείτε απεικονίζεται ένα εκθεσιακό μοντέλο του Mobile Πυρόλησης Plant, το οποίο λειτουργεί με υπολείμματα ξυλοδών με σκοπό την παρουσίαση της λειτουργίας του. Όπως μπορείτε να δείτε, το μηχάνημα τροφοδοτήθηκε με υπολείμματα ξυλώδους ύλης και παρήγαγε good oil, good vinegar, good gas και biochar. Το αέριο οδηγείται με μία απλή σωλήνωση στον εικονιζόμενο πυρσό, όπου με την αρχική συμβολή ενός φλόγιστρου γίνεται η έναυσή του και συνεχίζεται η διατήρηση της φλόγας. Με έναν απλό χειρισμό από το πάνελ ελέγχου του μηχανήματος, ο ηλεκτροκινητήρας εκκινεί και λειτουργεί απρόσκοπτα. Ο ηλεκτροκινητήρας δεν έχει υποστεί καμία απολύτως μετατροπή για την καύση του παραγόμενου αερίου. Η μηχανή είναι πλήρως εξοπλισμένη με όργανα καταγραφής και ελέγχου όλων των λειτουργιών της και έχει τη δυνατότητα χειρισμών είτε στο χώρο εφαρμογής της είτε και απομακρυσμένα. Ο Διευθύνων Σύμβουλος της Net Energy που μας παρουσιάζει το μηχάνημα, κύριος Rob Fassbinder, πλησιάζει μια σελίδα χαρτί στον πυρσό με το αέριο, η οποία καίγεται και αποδεικνύει την ύπαρξη φλόγας. Παρατηρούμε ότι αρχικά το αέριο έχει υπόλευκο χρώμα και η φλόγα κόκκινο, μετά από περίπου 2 λεπτά και εφόσον ο αντιδραστήρας έχει φτάσει σε κάποιο επίπεδο από την επιθυμητή θερμοκρασία λειτουργίας του, το παραγόμενο αέριο έχει γίνει άσπρο και η φλόγα του διάφανη, χωρίς να εμφανίζει ορατά καυσαέρια. Από τα παραγόμενα προϊόντα, το wood oil μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως καύσιμη ύλη σε μια σειρά εφαρμογών με στόχο την παραγωγή ενέργειας, θερμότητας κτλ. Το wood vinegar μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μια πλειάδα εφαρμογών στη βιομηχανία και την αγροτική παραγωγή. Το wood gas μπορεί να αποτελέσει καύσιμη ύλη για την παραγωγή ενέργειας, θερμότητας, κίνησης ή όποιας άλλης εφαρμογής μπορούμε να πάρουμε από ένα κινητήρα εσωτερικής καύσης. Το biochar, είτε αυτούσιο είτε με κάποιες προσμίξεις, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε βιομηχανικές, κατασκευαστικές και άλλες εφαρμογές. Παρατηρούμε την υφή και την πυκνότητα του παραγόμενου ελαίου, περιμένοντας να δούμε τη δυνατότητά του για έναυση και διατήρηση της φλόγας. Όπως μπορείτε να διακρίνετε, η πυκνότητα του ελαίου είναι μεγάλη και μοιάζει οπτικά με heavy duty oil. Το έλαιο στη συνέχεια τοποθετείται σε ένα μεταλλικό δισκείο και με ένα απλό φλόγιστρο γίνεται προσπάθεια έναυσής του. Μετά από λίγο και εφόσον έχει αφαιρεθεί με τη βοήθεια της θερμότητας μέρος της ποσότητας υγρασίας που περιέχει το έλαιο, αυτό αναφλέγεται και διατηρεί τη φλόγα μέχρι την πλήρη καύση του. Η Net Energy έχει στο βιογραφικό της μια σειρά από διακρίσεις, ολλανδικές και ευρωπαϊκές, τις οποίες έχει κατακτήσει ως αποτέλεσμα της σχεδίασης, ανάπτυξης και κατασκευής πρωτοποριακών και λειτουργικών μηχανημάτων που δίνουν αξιόπιστες και αποδοτικές λύσεις σε ένα πολύ ευρύ φάσμα αγροτικών και βιομηχανικών δραστηριοτήτων.
Η εταιρεία Βιοκατασκευές, μετά από μακρόχρονη έρευνα, συμφώνησε με την εταιρεία Net Energy τη συνεργασία για το Mobile Πυρόλησης Plant στη γεωγραφική περιοχή δραστηριοποίησής της.